Οι ηρωίδες μου, μια σειρά podcast της Μαρίας Αμανατίδου. Γεια σας και καλώς ήλθατε σε ακόμη ένα επεισόδιο της σειράς podcast «Οι ηρωίδες μου». Αυτό το επεισόδιο υλοποιείται με την ευγενική χορηγία του ΣΕΓΕ, του Συνδέσμου Επιχειρηματιών Γυναικών Ελλάδος. Σήμερα δεν έχω μία ηρωίδα ως καλεσμένη, σήμερα έχω δύο ηρωίδες. Γεια σας, καλώς ήρθατε κορίτσια. Καλώς σας βρήκαμε, Μαρία, ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Είναι η Γεωργία Καλπαζίδου και η Ειρήνη Ράπου. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με τη Γεωργία, που είναι και η πρώτη με την οποία μίλησα στο τηλέφωνο. Θα το πάμε τελείως ιεραρχικά το πράγμα. Γεωργία, θέλω να πάρεις το λόγο και να μας πεις ποια είσαι. Βεβαίως, είμαι η Γεωργία Καλπαζίδου. Είμαι φιλόλογος γλωσσολόγος, είμαι από τον Δεντροπόταμο Θεσσαλονίκης και είμαι ένα από τα ιδρυτικά μέλη της αστικής μη κερδοσκοπικής εταιρείας Ρεύμα. Πολύ ωραία. Και εσύ, Ειρήνη? Εγώ είμαι η Ειρήνη Ράπου, είμαι εκπαιδευτικός, είμαι και εγώ ιδρυτικό μέλος της αστικής μη κερδοσκοπικής εταιρείας Ρεύμα. Προέρχομαι από μια μικρή κοινότητα της Φλόρινας, έχω τσιγκάνικη καταγωγή. Πολύ ωραία. Να μιλήσουμε λίγο για την κοινότητα Ρεύμα, αφού ξεκινήσαμε με αυτό, που είναι η Ρεύμα και όχι το Ρεύμα. Είναι η Ρεύμα και μου αρέσει που τη λες κοινότητα, Μαρία. Κοινότητα, δεν είναι? Μ' αρέσει, μ' αρέσει. Νομίζω ότι... Μεγαλώνει η ομάδα μας και πραγματικά θα θέλαμε έτσι να αποτελέσουμε μια κοινότητα στο τέλος. Ο πυρήνας φυσικά είμαστε 5 γυναίκες με τσιγκάνικη καταγωγή. Εκτός από μένα και τη Γεωργία, οι άλλες κοπέλες είναι η Χριστίνα η Κοκόνη, η Παρασκευή Καμπέρη και η Ελένη Καλπαζίτου, που είναι η αδερφή της Γεωργίας. Είναι και οικογενειακή υπόθεση. Ναι. Ξεκινήσαμε έτσι λίγο οικογενειακά. Τι είναι λοιπόν η Ρεύμα, με τι ασχολείται, ποιο είναι το πεδίο του αντικειμένου της? Ακριβώς αυτό. Η Ρεύμα λοιπόν είναι μια... Εμείς ακόμα καινούρια τη λέμε αυτή την ομάδα. Νεοσύστατη. Παρόλο που ιδρύθηκε το 2021 και έχουμε φτάσει το 2024, ακόμα εμείς τη λέμε καινούρια, γιατί νιώθουμε ότι είμαστε ακόμα σε μια φάση διαμόρφωσης, είμαστε ακόμα σε μια φάση που χτίζουμε τη ταυτότητα αυτής της ομάδας. Η ομάδα όμως αυτή, όπως είπε και η Ειρήνη, ξεκίνησε με 5 γυναίκες που έχουν τσιγκάνικη καταγωγή, είμαστε από διαφορετικές περιοχές. Αυτό που μας ένωσε όμως ήταν ότι είχαμε μια κοινή ανάγκη το να κάνουμε κάτι χρήσιμο στον τομέα της εκπαίδευσης. Οπότε η Ρεύμα κάνει παρεμβάσεις στον τομέα της εκπαίδευσης, προσπαθώντας να υποστηρίξει τόσο την μαθητική κοινότητα, όσο και την εκπαιδευτική κοινότητα εν γέννη, τους εκπαιδευτικούς δηλαδή. Απότερο σκοπό ουσιαστικά έχουμε να καταπολεμήσουμε τη μαθητική διαρροή. Παιδιών Ρωμά πρωτίστως, αλλά όχι μόνο. Και όχι μόνο. Ναι, και ναι. όχι μόνο αυτό. Ας σταθούμε λίγο στα παιδιά Ρωμά, που προφανώς είναι και στο επίκεντρο του ενδιαφέροντος της Ρεύμα. Πόσα παιδιά αυτή τη στιγμή, αν μπορούμε έτσι να το πούμε χοντρικά, από τις κοινότητες των Ρωμά, με τις οποίες εσείς σχετίζεστε, πηγαίνουν στο σχολείο? Το ποσοστό ποιο είναι? Αυτό, Μαρία, δεν μπορούμε να δώσουμε ένα συγκεκριμένο ποσοστό και έναν συγκεκριμένο αριθμό, γιατί κάθε κοινότητα διαφέρει. Αυτό όμως που μπορούμε να πούμε είναι ότι χρόνο με το χρόνο υπάρχει μια βελτίωση και μια μεγαλύτερη συμμετοχή των παιδιών στην εκπαίδευση και βλέπουμε ότι όλο και περισσότερα παιδιά ολοκληρώνουν και την δευτεροβάθμια, εισάγονται στην τριτοβάθμια, χωρίς όμως αυτό να σημαίνει ότι τα προβλήματα που συνδέονται με την φοιτηση και την παραμονή των παιδιών στο σχολείο έχουν σταματήσει να υπάρχουν. Παρ' όλα αυτά υπάρχει μια βελτίωση και υπάρχει μια αύξηση του ποσοστού. Συμφωνώ και εγώ με αυτό που λέει η Γεωργία, ότι τα τελευταία χρόνια βλέπουμε ότι έχει αυξηθεί το ποσοστό που τα παιδιά πάνε σχολείο πλέον. Παλιότερα δεν θεωρούσαν απαραίτητη και την προσχολική εκπαίδευση. Βέβαια, τα τελευταία χρόνια, επειδή είναι υποχρεωτική, πάνε στο σχολείο. Πάνε στο σχολείο. Ναι. Τα παιδιά, έτσι όπως βιώνετε εσείς τις κοινότητες, αλλά και οι γονείς τους, το νιώθουν σαν αναγκαιότητα πλέον ή επειδή είναι υποχρεωτική η εκπαίδευση? Πώς το βλέπετε αυτό? Πάλι και αυτό εξαρτάται από κάθε κοινότητα. Γενικά είναι καλό σε τέτοιες συζητήσεις να έχουμε στο μυαλό μας ότι η Ρωμά δεν είναι ένα διαφοροποιητό σύνολο.
Είναι καλό να έχουμε στο μυαλό μας ότι οι κοινότητες διαφέρουν μεταξύ τους, από περιοχή σε περιοχή, από πόλη σε πόλη. Κοινότητες διαφορετικών ταχυτήτων. Η κάθε μία έχει τα δικά της χαρακτηριστικά και... Ακριβώς αυτό. Ειρήνη, εσύ είσαι και διαμεσολαβήτρια, σωστά? Να πούμε λίγο τι ακριβώς σημαίνει αυτό, γιατί και εγώ δεν ήμουν πολύ, δεν είχα καλή αντίληψη του όρου. Νομίζω λίγο κατάλαβα τι σημαίνει το να είναι κανείς διαμεσολαβητής κατά τη διάρκεια της πανδημίας του COVID, όπου αντιλήφθηκα ποιος ίσως να είναι ο ρόλος ενός διαμεσολαβητή, που είναι του ανθρώπου που επικοινωνεί το κράτος με τις κοινότητες. Ουσιαστικά σωστά? είναι, καλά το είπες, ουσιαστικά είναι ο συνδετικός κρίκος ανάμεσα στην κοινότητα από την οποία προέρχεται αυτός ο άνθρωπος και τις υπηρεσίες, είτε φορείς, είτε οτιδήποτε, ας πούμε. Είναι θεσμοθετημένος ο ρόλος σου όμως, έτσι δεν είναι? Δεν χρειάζεται να έχεις σπουδάσει κάτι για να γίνεις διαμεσολαβητής, απλά πρέπει να προέρχεσαι από την κοινότητα, να ξέρεις τα χαρακτηριστικά της κοινότητας που δουλεύεις, για να μπορείς να τους μεταφέρεις κιόλας αυτά που πρέπει. Από την εμπειρία που έχεις, γιατί είστε και οι δύο πολύ νεαρές γυναίκες, από την εμπειρία που έχεις σε αυτή τη θέση της διαμεσολαβήτριας, ποιο ήταν το πιο δύσκολο πράγμα που κλήθηκες να διαχειριστείς? Το πιο δύσκολο πράγμα. Όταν συνεργαζόμαστε κυρίως με κοινωνικούς λειτουργούς, ψυχολόγους, εκπαιδευτικούς, αλλά κυρίως με τους κοινωνικούς λειτουργούς. Όταν ένας κοινωνικός λειτουργός θεωρεί, ας πούμε, ότι ένα παιδί πρέπει να μεταφερθεί και να φύγει από την οικογένεια, αυτό εμένα μου είναι πάρα πολύ δύσκολο. Πώς θα μεταδώσεις αυτή την πληροφορία δηλαδή? Δεν τη μεταδίδω εγώ προφανώς. Και ο κοινωνικός λειτουργός προτείνει προφανώς. Ναι. Okay. Είναι ο καθήλυνα αρμόδιος όμως. Ναι. Που προσπαθώ σε εκείνη την περίπτωση να μεταφέρω στο κοινωνικό λειτουργό ότι αυτό που βλέπεις εσύ, ότι είναι παραμέληση, για τον άλλον μπορεί να μην είναι παραμέληση. Γιατί πρέπει να δεις και τα υπόλοιπα, να δεις τις συνθήκες που ζει το παιδί. Να δεις ότι η οικογένεια δεν έχει άλλη επιλογή. Γιατί λες στην οικογένεια, σήκω, πήγαινε να βρεις δουλειά. Θα πάρει κάποιος στη δουλειά του κάποιον τσιγκάνο τόσο εύκολα? Είναι δύσκολο. Πήγαινε, βρες σπίτι να νοικιάσεις. Θα νοικιάσει κάποιο σπίτι σε αυτόν τον άνθρωπο? Εννοείται πως όχι. Οπότε έχεις να διαχειριστείς και το στίγμα που υπάρχει απέναντι στην κοινότητα των Ρωμά, εν γέννη, και να είσαι ο άνθρωπος που θα συνδέσει την κοινότητα με τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά της, που κάθε μία, από ό,τι μου είπατε και οι δυο σας, έχει τα δικά της πιο μικρά έτσι, και διαφορετικά χαρακτηριστικά, με ένα σύστημα το οποίο λειτουργεί πολλές φορές και γραφειοκρατικά. Προφανώς λειτουργεί γραφειοκρατικά και στο σχολείο είναι έτσι. Εσείς ως γυναίκες Ρωμά, Γεωργία, ας πάμε σε σένα, ως γυναίκες Ρωμά, ποια ήταν τα ζητήματα που έτσι αντιμετωπίσατε μεγαλώνοντας στις δικές σας κοινότητες? Ναι. Πώς μεγαλώσατε, δηλαδή, πώς μεγάλωσες, πώς ήταν η ζωή σου? Εγώ γεννήθηκα, μεγάλωσα και ζω ακόμα στο Δενδροπόταμο. Ο Δενδροπόταμος είναι μια περιοχή, δεν είναι καταβλισμός, είναι μια γειτονιά. Ανήκει στον Δήμο Αμπελοκήπων Μενεμένης. Τις προηγούμενες δεκαετίες επίσης στο Δενδροπόταμο ζούσαν κυρίως μη Ρωμά, δηλαδή οι Ρωμά στην περιοχή ήταν η μειοψηφία. Αυτό το λέω γιατί όταν πήγαινα σχολείο στο Δενδροπόταμο, οι περισσότεροι συμμαθητές μου ήταν μη Ρωμά. Αυτό δεν μου δημιούργησε πρόβλημα και νομίζω έπαιξε επίσης ρόλο στο ότι δεν έχω δεχτεί ρατσισμό. Και στο σχολείο και μεγαλώνοντας, ας πούμε, γιατί και οι παρέες μου ήταν από τη γειτονιά και ήταν παιδιά Ρωμά και μη Ρωμά. Οπότε συνυπήρχατε. Ακριβώς αυτό. Παρ' όλα αυτά, ο Δενδροπόταμος αποτελεί μια κλειστή κοινωνία. Είναι πολύ κοντά στο κέντρο και γενικότερα έτσι, στο κέντρο της πόλης και σε άλλα πράγματα, αλλά παρ' όλα αυτά είναι μια κλειστή κοινωνία. Μία πρόκληση με την οποία ήρθα αντιμέτωπη ήταν ο γάμος στα 14, ας πούμε, γιατί τότε θεωρούσε κυρίως η γιαγιά μου ότι ήμουν σε ηλικία γάμου. Δηλαδή εκεί στην τρίτη γυμνασίου
θεωρήθηκε ότι τώρα το καλό Ήρθε η ώρα για να μένα παντρευτείς. είναι να βρω τον γαμπρό. Έπρεπε εσύ να τον βρεις ή τον βρίσκαν? Αφού δεν τον είχα βρει μόνη μου μέχρι τότε, Okay. μεσολάβησε η γιαγιά μου να βρεθεί ένας γαμπρός και αυτή η διαδικασία που την κατάλαβα μεγαλώνοντας, ότι η γιαγιά μου το έκανε αυτό γιατί για αυτήν ήταν το καλύτερο για μένα. Οπότε αυτή ήταν μια πρόκληση που χρειάστηκε να την αντιμετωπίσω και ευτυχώς είχα τους γονείς μου δίπλα μου, οι οποίοι και τότε όταν εγώ ήμουν 14 και οι γονείς μου ήταν πάρα πολύ νέοι, ήταν 35 και 37 χρονών και ευτυχώς τους είχα στο πλευρό μου και ξεπεράσαμε μαζί αυτή την πρόκληση και επίσης και με την βοήθεια των εκπαιδευτικών, και στο σχολείο δηλαδή είχα και τη στήριξη των εκπαιδευτικών. Πόσο μάλλον και για να σπουδάσεις κιόλας μετά. Ναι. Και αυτό πρέπει να ήταν μια πρόκληση. Και αυτό ήταν πρόκληση, γιατί εγώ προσπάθησα να συνδυάσω και τον παραδοσιακό τρόπο ζωής που υπάρχει μέχρι σήμερα στην κοινότητά μου, αλλά και αυτά που ήθελα να κάνω, θεωρώντας δεδομένο ότι μπορούν αυτά να συνδυαστούν και ότι θα μπορούσα να ξεπεράσω πολλές δυσκολίες. Στη δική μου περίπτωση, στην αρχή κατάφερα τον συνδυασμό, αυτό βέβαια με τα χρόνια έτσι ήρθαν άλλες δυσκολίες, αλλά στην αρχή... Ήσουν το μαύρο πρόβατο εν ολίγης της κοινότητας. Νομίζω πέτυχες ακριβώς τη λέξη, γιατί είναι μια φράση που την έχω ακούσει πολλές φορές. Ναι, ήμουνα το μαύρο πρόβατο, δεν ξέρω αν συνεχίσω να είμαι. Εντάξει. Ναι, λίγο, ναι. Λόγω της δουλειάς που κάνεις τώρα εννοείς? Δεν έχω ακολουθήσει έτσι, τα πολύ παραδοσιακά μοντέλα ζωής που υπάρχουν στην κοινότητα και μοντέλα που αφορούν τις γυναίκες κυρίως. Δηλαδή, να είμαι μια γυναίκα που ασχολούμαι με πράγματα και εκτός δενδρόποτάμου, έχω ενεργή εμπλοκή γενικότερα στην κοινωνία, ας πούμε. Δεν έχω 2 και 3 παιδιά, έχω ένα. Να το πούμε και αυτό, ότι έχω και ένα παιδάκι που είναι 14 ετών ο γιος μου σήμερα. Παλικαράκι πλέον, είναι παιδάκι μου. Okay. Οπότε ουσιαστικά εσύ έχεις κάνει τα αντίθετα από αυτά που ορίζει κατά κάποιον τρόπο η ηθική της κοινότητας. Αυτό και επίσης συνέχισα και με τις σπουδές, δηλαδή συνέχισα και το μεταπτυχιακό, τώρα προσπαθώ και για διδακτορικό. Οπότε αυτά κάπου είναι αχρίαστα και εξτρά πράγματα που ίσως... θα μπορούσες να μην τα κάνεις κιόλας. Ακριβώς. Ειρήνη, εσύ? Κάτι αντίστοιχο κι εγώ έζησα. Μ' αρέσει που έχουμε μαζευτεί τα μαύρα πρόβατα σήμερα εδώ. Κι εγώ μαύρο πρόβατο, Μαριά. Η ομάδα της Ρεύμα ξεκίνησε με 5 μαύρα πρόβατα. Ωραία. Και ήρθατε εδώ στο άλλο μαύρο πρόβατο. Λοιπόν, κι εγώ δεν παντρεύτηκα μικρή, αραβωνιάστηκα πολύ μικρή, από τα 5 μου. Ναι. Αυτό πώς έγινε? Πώς είπαν έγινε? οι γονείς ότι αυτό το παιδί θα αραβωνιαστεί. Αυτό το παιδάκι θα αραβωνιαστεί τη κόρη μας. Όταν θα γίνει? Όχι, κάναμε αραβώνα. Δηλαδή χορεύαν. Έχω ακόμα φωτογραφίες, έχω κρατήσει ακόμα φωτογραφίες. Εγώ νομίζω ότι γίνεται πάρτι. Μπορεί να νομίζω κιόλας ότι έχω γενέθλια, δεν ξέρω. Φαντάζομαι και το άλλο παιδάκι. Προφανώς και το άλλο παιδάκι, ναι. Και γύρω-γύρω χτυπούσαν παλαμά και είχα εγώ το χρυσό εδώ πέρα, το μεταγιόν της πεθεράς μου. Τι απέγινε αυτός ο αραβώνας? Λοιπόν, όταν τελείωσα το σχολείο κι εγώ και έπρεπε να... Ήρθε η πεθερά μου να με ζητήσει. Ήρθε. Ήρθε, ναι. Ότι δεν το σταμάτα ξέχασε. το σχολείο, τελείωσε, φτάνει. Ναι, άντε, ναι. Όχι, είχαμε επαφές, πήγαινα, ναι, είχαμε σαν οικογένεια, ήμασταν... Ναι. Και εσύ αυτό το παιδί το αντιμετώπιζες δηλαδή σαν έναν φίλο σου ή εγώ ήξερα σου λέγανε ότι αυτός θα είναι ο άντρας που θα έχεις στη ζωή σου? Αυτό θα είναι ο άντρας μου, τον ήξερα και έπρεπε να τον αγαπήσω με κάποιον τρόπο, γιατί ήξερα ότι αυτόν θα παντρευτώ και θα είμαι μια ζωή μαζί του. Να. Προφανώς. Αυτά εντωμεταξύ τώρα, αν τα ακούει κάποιος, κάποια κοπέλα που μας παρακολουθεί, μας ακούει, θα νομίζει ότι είναι πράγματα που γίνονται στην Ινδία, ας πούμε. Ότι δεν γίνονται στη σύγχρονη ελληνική κοινωνία. Αυτό δεν είναι οικείο στη δικιά μου την κοινότητα. Ναι. Δεν γίνεται στο Δεδροπόταμο. Η δικιά μου είναι πιο κλειστή κοινότητα και πιο μικρή, οπότε... Πιο συντηρητική. Πιο συντηρητική. Αυτό ακριβώς. Όπου τάζονται τα κορίτσια. Τάζονται από πολύ μικρά.
τώρα τελευταία και αυτό έχει εξαλειφθεί, αλλά εντάξει, ακόμα υπάρχει εννοείται. Ο γάμος γενικά στην κοινότητα των Ρωμά είναι ένα τεράστιο γεγονός, από ό,τι έχω αντιληφθεί. Και είναι κάτι το οποίο καθορίζει τη ζωή μιας γυναίκας από την ώρα που γεννιέται. Αυτό ακριβώς. Γεννιόμαστε για να μαθαίνουμε από πολύ μικρή ηλικία να κρατάμε το νοικοκυριό, να ξέρουμε να μαγειρεύουμε από τα 10 έτη μας, να ξέρουμε να κάνουμε δουλειές σπιτιού. Οπότε εσύ πώς το έσπασες αυτό το φράγμα? Ήρθε η πεθερά, σε ζήτησε και... Και εγώ δεν ήθελα προφανώς, ήθελα να σπουδάσω κι εγώ. Και αυτό που είπε και η Γεωργία, το μυστικό και η μαγική συνταγή είναι εκεί οι γονείς που βοήθησαν και εμένα προφανώς στην απόφασή μου. Ήταν πολύ δύσκολο και για εκείνους, γιατί εκεί την ώρα έπρεπε να σπάσουν ένα αραβόνα. Ήτανε δύσκολο, γιατί υπάρχουν και συγγενείς, υπήρχε λίγο σούσουρο κτλ. Αλλά... Υπάρχει και κοινωνικά μέσα στην κοινότητα, φαντάζομαι, ένα ζήτημα του να σπάσεις στερεότυπα ναι. Μετά σε δείχνω με το δάχτυλο. Ναι. Αυτό όμως, όχι κάτι άλλο. Δεν κινδυνεύεις με κάτι. Όχι, δεν κινδυνεύεις, προφανώς όχι. Απλά σε δείχνω με το δάχτυλο. Ακούγονται λίγο κινηματογραφικά. Εγώ ήμουν η πρώτη που το έκανε και εντάξει, πήρα την πρωτιά. Μπράβο σου. Και μετά πώς εξελίχθηκαν τα πράγματα? Και μετά... Σε δείχνανε το δάχτυλο για κάποιο καιρό. Ναι, για κάποιο καιρό. Έδωσα πανελλήνιες, έφυγα από τη Φλόρινα. Αυτό ήταν πολύ βοηθητικό για μένα, το ότι έφυγα και ήρθα στη Θεσσαλονίκη. Και δεν παντρεύτηκα. Και μετά και εγώ συνέχισα το μεταπτυχιακό μου. Κορίτσια, να σας πω κάτι. Αυτά τώρα ακούγονται τελείως κινηματογραφικά και ίσως να ακούγονται και λίγο σαν να συνέβαιναν σε μια άλλη εποχή. Αλλά αυτά όμως είναι πράγματα που προφανώς συνέβησαν πριν από 15, 20 χρόνια. Τώρα είμαι 30. Οκ, ναι. Δηλαδή, στα 15 σου ήσουν όταν τελείωσες το γυμνάσιο. Δηλαδή, δεν είναι μακριά τα χρόνια που γίνανε όλα αυτά. Πιστεύετε ότι όλο αυτό το πράγμα αλλάζει? Δηλαδή, ο τρόπος με τον οποίο αντιμετωπίζονται οι γυναίκες στη δική σας κοινότητα τώρα, γιατί μιλάμε γι' αυτό, να μην πιάσουμε το σύνολο. Όχι, δηλαδή ήδη έχουμε δύο διαφορετικές κοινότητες. Ναι. Αλλάζουν τα πράγματα. Βλέπετε να καλυτερεύουν τα πράγματα. Με βάση και το δικό σας παράδειγμα, έτσι. Εγώ βλέπω ότι αλλάζουνε. Και εγώ βλέπω μια αλλαγή και το παράδειγμα έτσι που φέρνω συνήθως είναι ότι με την αδερφή μου έχουμε 6 χρόνια διαφορά. Βλέπω τις γυναίκες της δικιάς μου γενιάς σε σχέση με τις γυναίκες της γενιάς της Ελένης και εκεί βλέπω μια διαφορά. Για παράδειγμα, βλέπω ότι οι γυναίκες της δικιάς μου γενιάς, οι περισσότερες έχουν παιδιά που είναι 17 και 18 χρονών, δεν έχουν τελειώσει το δημοτικό ή αν το έχουν τελειώσει δεν έχουν προχωρήσει στο γυμνάσιο, δεν έχουν εργαστεί σε κάποια νόμιμη εργασία, ας πούμε, δεν έχουν δίπλωμα οδήγησης, σε αντίθεση με γυναίκες της γενιάς της Ελένης, ας πούμε, που είναι 30 και κάτω. Ναι, η διαφορά είναι όμως ότι τώρα υπάρχουν πρότυπα. Στη γενιά της Ελένης υπήρχαν κορίτσια που προχώρησαν, όπως και εσύ, για την Ελένη ήσουν ένα πρότυπο. Οπότε στις κοινότητες είναι πάρα πολύ σημαντικό να υπάρχουν πρότυπα. Είναι το κομμάτι της ορατότητας, λοιπόν, το οποίο είναι πολύ σημαντικό. Να υπάρχουν δηλαδή πρότυπα γυναικών, τα οποία θα κοιτάξει ένα κορίτσι, που ίσως να είναι και σε μια πολύ συντηρητική, ας πούμε, κοινότητα. Ναι. Πλέον μπορεί να έχει πρόσβαση ακόμα και στο διαδίκτυο και... Ναι. Ακόμα και μια συνέντευξη σαν αυτή να παρακολουθήσει, για παράδειγμα, και να δει ότι υπάρχει και κάτι άλλο και κάτι διαφορετικό. Ναι, αυτό είναι πολύ σημαντικό να βλέπουμε ότι υπάρχει κάτι διαφορετικό, γιατί είναι πολύ έντονο το στερεότυπο στις κοινότητες που λέει ότι εμείς είμαστε Ρωμά και για να συντηρήσουμε κάπως και αυτή την ταυτότητα και το αξιακό μας σύστημα και τους ηθικούς κανόνες που υπάρχουν στην κοινότητα, θα συνεχίσουμε να ζούμε με έναν πιο παραδοσιακό τρόπο ζωής. Βέβαια υπάρχουν και τα κορίτσια, συγγνώμη που σε διακόπτω Μαρία, που ζουν σε καταβλισμούς, που εκεί οι συνθήκες δεν τους επιτρέπουν και είναι πάρα πολύ δύσκολο. Αυτό εκεί ήθελα να καταλήξω, ότι υπάρχει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της κοινότητας των Ελλήνων Ρωμά που είναι σε καταβλισμούς. Ακριβώς, που εκεί και η ορατότητα να υπάρχει, δεν μπορεί να συνδεθεί ένα κορίτσι από τον καταβλισμό, για παράδειγμα, με μένα ή την Ειρήνη. Γιατί
αυτό που λέει και η Ειρήνη, οι συνθήκες διαβίωσης δεν το επιτρέπουν, οπότε και εμείς που έχουμε ξεφύγει, μπαίνουμε μετά στη θέση της μη τσιγκάνα στην ουσία. Δηλαδή, γινόμαστε οι μπαλαμοί και εμείς. Σε εισαγωγικά μας θεωρούν ξένους. Ναι. Ότι δεν είστε κομμάτι αυτού που οι ίδιοι προσπαθούν να διαφυλάξουν και ίσως είναι και ένα κομμάτι της κουλτούρας και είναι και ένας τρόπος να προστατεύσουν και την κοινότητα. Και πολλές φορές όταν ερχόμαστε σε επαφή με αυτά τα κορίτσια, αυτό που μας λένε με την πρώτη φορά που μας βλέπουν, δεν μοιάζετε με τσιγκάνες. Που δεν το λένε μόνο τα κορίτσια βέβαια, το λένε και άνθρωποι που μας γνωρίζουν και όταν λέμε ότι είμαστε Ρωμά, δεν μοιάζετε. Γιατί υπάρχει ένα στερεότυπο. Αυτό θέλω να καταλήξω. Ακόμα υπάρχει και στους ίδιους. Υπάρχει ένα στερεότυπο, ακόμα και στον ντύσιμο. Ναι. Ο άλλος νομίζει ότι σου λέει κάποιο κοπλιμέντο. Δεν μοιάζει με τσιγκάνα. Ναι. Είναι προσβλημέντο όμως αυτό. Ναι, αυτό ακριβώς. Το πάει για κοπλιμέντο, αλλά στην ουσία είναι όπως σου λένε πόσο δυνάτη είσαι. Που πάει να πει ότι γενικώς. Ή πόσο μόρφη είναι, ας πούμε. Τόσο χάλια ήμουν πριν. Κοριτσιά, θέλω λίγο να μου πείτε ποιο θεωρείτε ότι είναι το μεγαλύτερο στίγμα που υπάρχει για τους Ρωμά στην ελληνική κοινωνία. Ποια δηλαδή πράγματα θεωρείτε ότι με τα οποία στιγματίζονται οι Ρωμά. Να μιλήσουμε λίγο για τα στερεότυπα, να τα ονομάσουμε και να τα προσπαθήσουμε να τα ξορκίσουμε, αν μου επιτρέπετε ο όρος. Το πρώτο που μου έρχεται στο μυαλό μου ότι η Ρωμά είναι παραβατική. Το μεγαλύτερο στερεότυπο. Οι Ρωμά δεν αγαπούν την εκπαίδευση, δεν αγαπούν τα είναι γράμματα. Είναι αμόρφωτοι οι Ρωμά. Δεν θέλουν. Ότι δεν θέλουν να πάνε σχολείο, δεν θέλουν τα παιδιά τους να πάνε σχολείο. Πολλά στερεότυπα νομίζω. Καλά και όλο αυτό με το θέμα του γάμου, το ότι είναι στην κουλτούρα, ας πούμε, ή στο DNA. Στο DNA. Ναι, πραγματικά. Να παντρεύονται μικροί. Θα πιάσω και θετικά στερεότυπα. Ότι όλοι οι Ρωμά είναι στο DNA τους, ας πούμε, να χορεύουν ωραία, ξέρουν να χορεύουν, να τραγουδάνε. Εγώ ούτε να χορεύω, ξέρω ούτε να τραγουδάω. Ξέρω ούτε. Ναι. Τίποτα δεν έχω. Είσαι όντως το μαύρο πρόβατο, να ξέρεις. Υπάρχουν πολλά στερεότυπα. Πολλά. Ναι. Τα οποία πώς θα φύγουν. και αναστέναξε. Πώς θα φύγουν, ας πούμε, το πιο βασικό, αυτό με την εκπαίδευση, με το οποίο ασχολείστε κιόλας εσείς και η κοινότητα που έχετε φτιάξει. Ναι. Πώς μπορεί να βοηθήσει κάποιος ώστε να φύγει αυτό το στίγμα, ότι τα παιδιά των Ρωμά δεν θέλουν να πηγαίνουν στο σχολείο, ακόμα κι αν πάνε, δεν το βλέπουν σοβαρά. Πώς φεύγει αυτό? Θεωρώ ότι πρέπει κάποιος να γνωρίσει την κοινότητα και να έχει τριβή με την κοινότητα για να μπορεί να του φύγει από το μυαλό αυτή η αντίληψη η στερεοτυπική που έχει για τα παιδιά Ρωμά. Να γνωρίσει, να πάει σε έναν καταβλισμό, να δει πώς ζουν τα παιδιά, πόσο δύσκολο είναι να σηκωθούν το πρωί να πάνε στο σχολείο αν δεν έχουν νερό τρεχούμενο, αν δεν έχουν ρεύμα, αν δεν έχουν τα βασικά πράγματα. Έχει καταβλισμούς εδώ κοντά στη Θεσσαλονίκη? Έχει. Ας πούμε τώρα μου έρχεται καλά και στον Δήμο Παύλου Μελά, στην Πολύχνη, πάνω στο Μετέωρο, ας πούμε, και στην Εφεδρούπολη. Δεν είναι ακριβώς καταβλισμός. Τα Τσαΐρια, ο πιο γνωστός καταβλισμός που είναι στο Δήμο Θερμαϊκού. Ναι, στο Δήμο Δέλτα μετά πάμε έτσι λίγο στα περίχωρα της Θεσσαλονίκης. Για τι πληθυσμό μιλάμε περίπου? Πάλι εξαρτάται την κοινότητα. Η Αγία Σοφίας που λέμε που είναι στο Δήμο Δέλτα. Έχει 3.000 κόσμο. Είναι ένα μικρό χωριό. Έτσι. Απλά είναι περιθωριοποιημένη ουσιαστικά η κοινότητα εκεί πέρα. Καλά, εντάξει, όπως και κάθε καταβλισμό. Στα Τσαΐρια είναι λιγότερες οι οικογένειες εκεί. Ναι, είναι λιγότερες. Εσείς η δουλειά που κάνετε έχει να κάνει με το να πηγαίνετε στους καταβλισμούς ή προσπαθείτε δηλαδή να έρθετε σε επαφή? Ναι. Πώς είναι η μέρα, δηλαδή, ποιο είναι το τυπικό? Να πούμε για τα προγράμματα που τρέχουμε τώρα. Σε όλα αυτά που κάνουμε, η αλήθεια, η επαφή με την κάθε κοινότητα, γιατί το ότι προερχόμαστε κι εμείς από διαφορετικές κοινότητες δεν σημαίνει ότι αυτό μας δίνει την πρόσβαση και την αμεσότητα με οποιαδήποτε άλλη κοινότητα. Οπότε η προσέγγιση κάθε κοινότητας και η επαφή είναι απαραίτητη και είναι ένα κομμάτι το οποίο δουλεύουμε κι εμείς κάθε φορά. Και σίγουρα είναι απαραίτητο για κάθε δράση, για κάθε παρέμβαση που σχεδιάζουμε και υλοποιούμε. Για παράδειγμα, αυτή τη στιγμή τρέχουμε
ένα πρόγραμμα σε συνεργασία με το Solidarity Now, το οποίο ονομάζεται Τζαφαγκλάλ, που σημαίνει πάμε μπροστά. Πώς ονομάζεται? Είναι Τζαφαγκλάλ στη Ρωμανή. Τζαφαγκλάλ, που σημαίνει πηγαίνω μπροστά. Και το πρόγραμμα αφορά την ενίσχυση και την υποστήριξη των γονιών ως προς την συνεργασία τους και την επαφή με το σχολείο και με τους εκπαιδευτικούς. Και να πούμε επίσης ότι το πρόγραμμα το συγκεκριμένο εντάσσεται στο πρόγραμμα BUILD του Ιδρύματος Μποδοσάκη. Και είναι ένα πρόγραμμα... Τι διάρκεια έχει αυτό το πρόγραμμα, πόσο θα κρατήσει? Είναι ένα πρόγραμμα ενός έτους, τελειώνει τον Δεκέμβριο του 2024. Στο πλαίσιο λοιπόν αυτού του προγράμματος, για παράδειγμα, εμείς επισκεπτόμαστε 3 διαφορετικές κοινότητες, την κοινότητα του Πέλεκα στην Κατερίνη, τον Ανδροπόταμο και τις κοινότητες του Δήμου Παύλου Μελά. Και κάνουμε συναντήσεις. Την ξέρω την κοινότητα του Πέλεκα. Έχω πάει πολλές φορές εκεί. Είναι μια φιλική κοινότητα, είναι καταβλισμός ο Πέλεκας, αλλά οι άνθρωποι πραγματικά κάθε φορά και εμάς μας υποδέχονται με ανοιχτή αγκαλιά. Και μας περιμένουν. Πολύ σημαντικό αυτό. Ακριβώς. Πιστεύετε ότι αυτό το πρόγραμμα θα έχει νόημα να γίνεται μόνιμα? Κάθε πρόγραμμα. Το πρόβλημα με τα προγράμματα είναι... Ότι τελειώνουν. Ότι τελειώνουν και ότι είναι πεπερασμένα. Κάθε πρόγραμμα και κάθε παρέμβαση που αφορά τις κοινότητες είναι καλό να συνεχίζεται. Για να επικοινωνηθεί σωστά και να φέρει και τα κατάλληλα αποτελέσματα. Κορίτσια, θα σας κάνω μια ερώτηση τώρα και στις δύο, η οποία μπορεί να είναι και λίγο ρίσκι. Θα πει κάποιος, ωραία, ούτε η μία ούτε η άλλη μοιάζει με Ρωμά, φύγατε, ξεφύγατε, είναι μια λέξη που χρησιμοποιήσατε στη συζήτησή μας. Φύγατε, ξεφύγατε από το στερεότυπο, ξεφύγατε από την κοινότητα, σπουδάσατε, θα μπορούσατε να κάνετε οτιδήποτε άλλο. Να κάνετε τη ζωή σας, χωρίς να ασχοληθείτε ξανά με όλα αυτά από τα οποία θέλατε να φύγετε. Εσείς γιατί συνεχίζετε και ασχολείστε με όλα αυτά? Τι συνέβη, Ειρήνη? Θα έλεγε ένας έτσι σκεπτόμενος λίγο πονηρά άνθρωπος. Ναι, ισχύει αυτό. Θα μπορούσα να ασχοληθώ με κάτι πιο εύκολο. Ναι. Γιατί αυτό που κάνουμε δεν είναι εύκολο. Προφανώς. Αλλά νομίζω και εγώ και η Γεωργία θεωρούμε ότι είναι εντός εισαγωγικών χρέος μας να μεταφέρουμε στα παιδιά που μας βλέπουν ότι μπορούν και εκείνα να ακολουθήσουν το όνειρό τους, μπορούν και εκείνα να ξεφύγουν από την κοινότητα, μπορούν και εκείνα να ακολουθήσουν τον δρόμο της εκπαίδευσης, να μορφωθούν. Ότι υπάρχει και η άλλη όψη του νομίσματος, ότι τίποτα δεν είναι ακατόρθωτο. Ακόμα και στους γονείς. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι θέλουν να αλλάξουν την ταυτότητά τους οι άνθρωποι, έτσι. Προφανώς. Ούτε εμείς θέλουμε να αλλάξουμε την ταυτότητά μας. Αυτό. Εμένα μου κάνει εντύπωση κάθε φορά σε τέτοια συζήτηση που είναι δύσκολο να καταλάβει κάποιος ότι δεν είμαι μόνο Ρωμνή, ας πούμε. Δεν είμαι μία Ρωμά γυναίκα. Είμαι μία σύγχρονη γυναίκα που προέρχομαι από μία συγκεκριμένη περιοχή και αντιμετωπίζω κοινά προβλήματα και κοινές προκλήσεις όπως αντιμετωπίζουν χιλιάδες άλλες γυναίκες γύρω μου. Και έχω την ίδια ανάγκη να συμμετέχω στο κοινωνικό γίγνεσθε και να είμαι ένα χρήσιμο μέλος της κοινωνίας. Το ότι είμαι Ρωμνή δεν νομίζω ότι διαφοροποιεί πολύ την κατάσταση, γιατί θα μπορούσε και μια άλλη γυναίκα που προέρχεται από ένα οποιοδήποτε άλλο χωριό, ας πούμε, να αντιμετωπίζει τις ίδιες δυσκολίες και να έχει περάσει τις ίδιες καταστάσεις από τις οποίες μπορεί να πέρασα εγώ ή μπορεί να πέρασε η Ειρήνη. Και καταστάσεις που μέχρι σήμερα αντιμετωπίζουμε. Αυτό που είπες, ας πούμε, πριν, ότι γεννιόμαστε για να ανταποκριθούμε στο πρότυπο της μητέρας, της συζύγου, της καλής νοικοκυράς. Νομίζω πολλές γυναίκες. Ανεξαρτήτως του αν είναι Ρωμά ή όχι. Ακριβώς αυτό. Οπότε, θέλοντας να είμαι ένα χρήσιμο μέλος της κοινωνίας και έχοντας περάσει συγκεκριμένες καταστάσεις, συμφωνώ απόλυτα με αυτό που είπε Ειρήνη και νομίζω είναι και αυτό που συνδέει και την ομάδα μας, νιώθουμε μια βαθύτερη ανάγκη του να υποστηρίξουμε αντίστοιχα τα παιδιά και ειδικότερα τα κορίτσια για να καταλάβουν ότι δεν είναι τα μαύρα πρόβατα. Για να καταλάβουν ότι η ταυτότητά τους, το τι είναι τσιγκάνι, το τι είναι Ρωμά, δεν μπορεί να τους εμποδίσει από το να πραγματοποιήσουν τα όνειρά τους.
δεν μπορεί να εμποδίσει κανέναν η πολιτισμική του ταυτότητα από το να προσφέρει και από το να αποτελήσει ένα ενεργό μέλος της ευρύτερης κοινωνίας. Κλείνοντας, θα ήθελα να σας ρωτήσω αν μπορούσατε με έναν τρόπο πολύ γρήγορο να βελτιώσετε ένα πράγμα στις κοινότητες των Ρωμά της Ελλάδας. Το πιο σημαντικό για σας, ποιο θα ήταν? Θα ήταν το κομμάτι της εκπαίδευσης ή θα είχε να κάνει με τα κομμάτια που έχουν να κάνουν με τη δουλειά και την ένταξη στο υπόλοιπο κοινωνικό σύνολο? Για μένα νομίζω θα ήταν το κομμάτι των πρώιμων γάμων. Αυτό θα ήθελα να διορθώσω. Δηλαδή, αν μπορούσα να κάνω κάτι, κάποιο μαγικό, για να μην ξαναπαντρευτεί κάποιο κορίτσι στα 14, στα 13 ή να μην κάνει παιδί στα 15, αυτό θα ήθελα να κάνω. Θα το έφτιαχνες? Ναι, αυτό θα έφτιαχνα. Και εγώ θα έλεγα ότι θα ήθελα κάποια στιγμή να μην υπάρχει ούτε ένας καταβλισμός. Γιατί όσο υπάρχουν καταβλισμοί, άλλο τόσο συντηρούνται και όλες αυτές οι δυσάρεστες καταστάσεις και η περιθωριοποίηση και οι πρώιμοι γάμοι και τα προβλήματα στην φύτηση των παιδιών. Προβλήματα που τα συναντάμε και σε πιο ενταγμένες κοινότητες βέβαια, αλλά νομίζω χρειάζεται ένα παραπάνω να δοθεί έμφαση στους καταβλισμούς και να σταματήσουν να υπάρχουν πια καταβλισμοί και τόσο ανένταχτες και απόμακρες κοινότητες. Κορίτσια, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την κουβέντα που κάναμε σήμερα εδώ. Ελπίζω πραγματικά όποιο κορίτσι παρακολουθήσει αυτή τη συζήτηση να εμπνευστεί από εσάς και από το παράδειγμα που δίνετε με την στάση σας και με τη ζωή σας και με όλα αυτά τα πράγματα που κάνετε, γιατί και οι δυο σας είστε ενεργές γυναίκες, μαμά. Ακριβώς, και να πούμε ότι υπάρχουν και πάρα πολλές και τσιγκάνες και τσιγκάνοι που έχουν προχωρήσει. Δεν είμαστε η εξαίρεση. Υπάρχουν πάρα πολλά νέα παιδιά από πολλές διαφορετικές περιοχές, οπότε καλό είναι να στραφεί λίγο το βλέμμα μας και προς αυτούς τους ανθρώπους και προς αυτή την όψη του νομίσματος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε και εσάς που παρακολουθήσατε αυτό το επεισόδιο του My Heroines, που είναι μια ευγενική χορηγία του ΣΕΓΕ, του Συνδέσμου Επιχειρηματιών Γυναικών Ελλάδος. Θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Οι ηρωίδες μου, μια σειρά podcast της Μαρίας Αμανατίδου.